Πάει μπροστά η ανόρθωση. Λέει Βακαμπέση. Περνά για το Σόσιν. Γίνεται κεφαλιά στο Μιλοσεύσκι. Εδώ είναι η πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι, στο 12ο λεπτό. Μπαρτών. Κρατά. Πιέζεται από το Σπύρου. Κάνει την παλιά. Περνά από το Λαμπάν που καλυπτόταν. Αλλά ευνηδιάστηκε. Ήταν και κάτι σαν σουτ περισσότερο από το Γαλλό. Χαμηλά στο Σόσιν. Σκοπελίτη στη φάση. Μπαρτών. Εύκολο το σουτ. Με τον Μέρτακα. Ο Ιρακινός κρατά. Κάνει παλιά. Είναι ο Λαμπάν πίσω. Έτοιμος για το σουτ. Το κάνει. Είναι πολύ καλό πάνω από την εστία του Μιλοσεύσκι. Εδώ ήταν η καλύτερη φάση στο πρώτο ημίχρονο. Εκτελεί ο Χαουάρ. Γίνεται πισινή κεφαλιά. Μπέρδεμα στην εστία. Σώσει πάει για το σουτ. Το πρόλαβε ο Κακλαμάνος. Λαμπάν. Βγάζει καλή παλιά. Περνάει μπάλα. Λεβακαμπέση. Άστοχο σούτ από τον Βρασίνοβιτς. Βιάστηκε ο Σέρβος. Ο Χαουάρ συνεχίζει. Δίνει στο Λαμπάν. Βγάζει παλιά. Ευκαιρία με τον Φρούσο. Κάνει φτερά. Ο Ελαδίτης κινήθηκε στη σωστή πορεία, αλλά ακούπησε ελαφρώς την μπάλα. Δεν της έδωσε πορεία προς την εστία. Πουμά βρίσκει τον Κακλαμάνο. Κάνει αμέσως το σουτ. Έξω. Και εδώ έγινε το τελευταίο σουτ από τον Αλέκο Κακλαμάν. Γίνεται πάσα. Ναι. Δυνατά. Ο Νάκη αποκρούει. Χάνει την μπάλα. Ο Δέλλας το περιμένει. Δεν την έχει ακουμπήσει. Σωστά, και έτσι ο Νάκη είχε δικαίωμα να την αποκρούσει. Βγαίνει η σέντρα. Στην περιοχή είναι ο Γούμενος. Δεν έχει στηρίγματα. Κρατά λίγο την μπάλα. Ναι. Πάει να ξεφύγει. Απελευθερώνεται. Κάνει το σουτ πάνω στον Νάκη. Εδώ είναι η τελευταία φάση με το σουτ από τον Νενέ. Βρήκε το διάδρομο και έκανε το σουτ πάνω στον Νάκη όμως. Βρίσκει τον Λαμπάν με την μία μέσα. Συνδυασμός. Σόσιν δεν θα προλάβει. Ο Κάπιτς θα δώσει τη λύση παραχωρώντας κόρνερ. Πολύ καλή άμυνα εκεί από το Σλοβαίνο. Ο Τσόκολιτς στον Φρούσο. Ξανά στο Σέρβο. Βγαίνει καλή σέντρα στην περιοχή. Σόσιν κατεβάζει. Πάει για το σουτ. Το κάνει γκολ. Η ανόρθωση σκοράρει στο 61ο λεπτό. Με τον Πολωνό, ο οποίος έκανε εκπληκτική κίνηση. Γύρισε το σώμα του και έστειλε την μπάλα στο παραθυράκι του Μιλοσεύσκι. Ένα θαυμάσιο τέρμα. Το τέταρτο φετινό για τον κεντρικό κυνηγό της ανόρθωσης, ο οποίος δίνει τη λύση και δίνει μεγάλη χαρά στους οπαδούς της ομάδας του. Εξαιρετική η σέντρα που έγινε από τον Τσόκολιτς. Το γύρισμα στο παραθυράκι. Θαυμάσιο τέρμα από τον Σόσιν. Δεν άφησε κανένα περιθώριο αντίδρασης στον Μιλοσεύσκι. Αναγεί μέσα για τον Φρούσο. Πίεση από τον Αμποσά. Πάει για το κόρνερ ο Φρούσος. Δεν το κερδίζει. Εξύπνα δίνει μέσα στο Σκοπελίτη. Γύρισμα. Χαουάρ κάνει βουτιά. 2-0 η ανόρθωση με τον γκολ του Ιρακινού στο 75ο λεπτό. Μέσα σε 6 λεπτά το 0-0 γίνεται 0-2 και η ανόρθωση χαϊδεύει μία ακόμη νίκη στο πρωτάθλημα. Το γύρισμα εδώ από το Σκοπελίτη. Ανάμεσα σε δύο αμυντικούς ο Ιρακινός έκανε μια κίνηση που ήθελε πολύ παλικαριά και πέτυχε το δεύτερο γκολ. Διατηρείται η παράδοση για μια ακόμη χρονιά. Λάθος από τον Μιλοσεύσκι. Δεν μπορεί. Με τα πόδια αποχροντικά. Χαουάρ κάτω και πέναλτι. Από τον Κάπιτς ανατράπηκε ο Χαουάρ. Από το λάθος του Μιλοσεύσκι ξεκίνησε η φάση. Ενώ εδώ ξανά στάθηκε ο Φρούσος. Λίγο. Εμπόδισε εκεί. Στη συνέχεια νομίζω έκανε φάουλ ο Φρούσος σε αυτή τη φάση. Ο Χαουάρ μπήκε μέσα και έγινε η ανατροπή πολύ πιθανόν από τον Μιλοσεύσκι. Ο τρόπος που στήθηκε ο Φρούσος, νομίζω ότι ο Μιλοσεύσκι το έκανε το φάουλ. Την κάρτα πήρε ο Κάπιτς, ενώ στο ξεκίνημα φάνηκε ο Φρούσος να κάνει φάουλ στον Μιλοσεύσκι. Χαουάρ στα δίχτυα. 3-0. Η ανόρθωση σφραγίζει την νίκη της. 6 λεπτά πριν το τέλος με δεύτερο τέρμα από τον Χαουάρ στο εύστοχο χτύπημα πέναλτι. Η ανόρθωση εδώ από το Τάσος Μάρκου. Η μπάλα πήγε στην δεξιά γωνία. Ο Μιλοσεύσκι κινήθηκε αριστερά. Πιστεύω ότι παίξαμε καλά και αξίζαμε την νίκη και πιστεύω ότι πήραμε την νίκη δίκαια απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα όπως είναι Παραλίμνη.
και ειδικά όταν παίζει στην έδρα της. Πιστεύω ότι ελέγχαμε το παιχνίδι από την αρχή μέχρι το τέλος. Το πρώτο μήχρονο δημιουργήσαμε προϋποθέσεις, αλλά τελευταία πάσα πάντα ήταν πάνω στη τερματοφύλακα. Στο δεύτερο μήχρονο αλλάξαμε κάποια πράγματα και πιστεύω ότι αυτό μας βοήθησε ούτως ώστε να δημιουργήσουμε περισσότερες ευκαιρίες για να πετύχουμε το γκολ. Πετύχαμε τα 3 γκολ και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι, ειδικά ξέροντας και έχοντας πολλές απουσίες βασικών ποδοσφαιριστών. Τα παιδιά έδειξαν ότι είναι έντιμοι οποιαδήποτε στιγμή να τους δοθεί την ευκαιρία να μπουν στην ομάδα και να βοηθήσουν, ούτως ώστε η ομάδα να πάρει το αποτέλεσμα. Αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο για μας. Απέναντι σε μια πολύ ποιοτική ομάδα όπως είναι η Ανόρθωση, οι παίχτες μας προσπάθησαν να ανταγωνιστούν αυτή την ομάδα και για μεγάλο χρονικό διάστημα τα κατάφερα. Στο πρώτο ημίχρονο μπορεί η Ανόρθωση να ήταν καλύτερα και να κυκλοφορούσε καλύτερα την μπάλα, όμως είχαμε καλή οργάνωση και δεν κινδυνεύσαμε ιδιαίτερα. Στο δεύτερο ημίχρονο μπορώ να πω ότι στο ξεκίνημα τουλάχιστον υπήρχε ένα ανέβασμα της ομάδας μας που δημιούργησε προϋποθέσεις και τελικές προσπάθειες και τίποτα δεν προδίκαζε ότι αυτό το παιχνίδι μπορούσε να πάει στο 0-3. Νομίζω είναι ένα καλό παιχνίδι. Αυτή η νίκη μας έφερε πιο κοντά στο στόχο μας και ευχαριστούμε στον κόσμο μας που για άλλη μια φορά ήταν κοντά μας. Όσοι ήταν στο γήπεδο νομίζω ότι απόλαυσαν καλό παιχνίδι. Μέχρι το 0-0 φυσικά κανένας δεν θα πιστεύε ότι θα πήγαινε έτσι το σκορ. Εντάξει, αυτά συμβαίνουν στο ποδόσφαιρο. Όποιος κάνει τα λάθη αυτός θα φύγει τίμενος από το γήπεδο.